Είναι ένα τραγούδι του Κωστή Κατσακαλίδη, ενός πραγματικά πρωτοποριακού πόντιου καλλιτέχνη που μεγαλούργησε τη δεκαετία του 70-80 κυρίως. Πέθανε νωρίς από καρκίνο, νομίζω, στα πνευμόνια. Ένας πολύ μεγάλος καλλιτέχνης. Τον γνώριζε ο Μίμης Πλέσας, τον είχε ακούσει κάποια στιγμή στο στούντιο και μαγεύτηκε. Νομίζω κάτι έχει γράψει σε ένα δίσκο του. Το συγκεκριμένο τραγούδι, λέω πρωτοποριακός, γιατί ήταν από ένα χωριό έξω από τη Δράμα, από ένα μικρό χωριό, δεν είχε δυνατότητες να σπουδάσει, από μια φτωχή οικογένεια. Έχω δει, δηλαδή, τον έχω ακούσει να τα λέει αυτά. Ήταν και γνωστός μου τότε που πήγαινα στα ποντιακά. Και επειδή έπαιζε και ο πατέρας του, η μάνα του και ο πατέρας δεν του επέτρεπαν να παίξει τη λύρα, γιατί τότε οι οργανοπαίκτες ήταν στην κατώτερη βαθμίδα της κοινωνίας. Δηλαδή τους οργανοπαίκτες τους γάμους τους έβαζαν χώρια και κατώτερα να φάνε. Αυτός λοιπόν με πείσμα πήρε λύρα, έφερε τα πρώτα λεφτά στην οικογένειά του και άρχισε σιγά σιγά. Αυτό το τραγούδι που ακούσατε λοιπόν, ο ίδιος παίζει δύο λύρες, μία που παίζει πουρδισμένη ψηλά και μία χαμηλά. Και οι δύο φωνές και οι δύο δικές του, μία ψηλά, μία χαμηλά. Και έκανε αυτή τη μίξη μόνο στο ένα παιδί από τη Δράμα, που για την εποχή, τη δεκαετία του 80 δηλαδή, ήταν και παραμένει πρωτοποριακό. Έτσι το ανέφερα σαν ένα μνημόσυνο στον Κωστή Κατσακαλίδη, με τον οποίο στην ουσία ανδρωθήκαμε καλλιτεχνικά ή αν θέλετε μουσικά στα ποντιακά. Ήταν εδώ, έπαιζε σε διάφορα ποντιακά κέντρα. Αυτά μια εισαγωγή. Απόψε Τρίτη 7 Μαΐου του 2024. Τι να πω τώρα, είναι πραγματικά να κλαις και να γελάς με αυτά που συμβαίνουν με τα ελληνοτουρκικά. Δηλαδή πριν πάμε παρακάτω και διαβάσουμε δούμε τα σχετικά κείμενα, καταρχάς χαρακτήρισε την επαναλειτουργία του τζαμιού, της μονής της χώρας ως τζαμί, και πάλι ο ίδιος χθες την εγγενίασε με τηλεδιάσκεψη, είπε κόβω την κορδέλα από μακριά κτλ. Αυτό το παρουσίασε ως ένδειξη σεβασμού στην πολιτιστική μας κληρονομιά. Δηλαδή προσέξτε, σε μια εκκλησία που έχτισαν άλλοι μισή χιλιετία πριν πατήσουν, όχι μία χιλιετία πριν πατήσουν το πόδι τους οι Τούρκοι στην Κωνσταντινούπολη, μία χιλιετία πριν το παρουσιάζει ως πολιτιστική κληρονομιά δικιά του, και από σεβασμό στη δική του πολιτιστική κληρονομιά μετά μίλησε και αναφερόμενος στην επικείμενη επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Άγκυρα, είπε ότι θα δούμε τι ακριβώς είπε, θέλουμε, λέει, να αποκτήσουμε φίλους και τα λοιπά. Δεν υπάρχει πρόβλημα που δεν μπορούμε να το λύσουμε αφού επιβάλλουμε τις απόψεις μας. Αυτό δεν το είπε, αλλά εξυπακούεται. Και είπε, εμείς, λέει, είμαστε η γέφυρα μεταξύ της Ανατολής και της Δύσης. Θέλουμε να πάμε και στην Ανατολή και στη Δύση να απευθυνθούμε. Σαν το δικέφαλο αετό των Σελτζούκων. Προσέξτε, οι Σελτζούκοι εμφανίστηκαν τον 11ο αιώνα στην Ανατολία. Και είναι αλήθεια ότι υιοθέτησαν τον δικέφαλο αετό, που ήταν έμβλημα των Βυζαντινών 1000 χρόνια πριν. Την παρουσίασαν τον δικέφαλο, παρουσίασε το δικέφαλο αετό ως έμβλημα των Σελτζούκων. Και οι Σελτζούκοι είναι αλήθεια ότι υιοθέτησαν αυτό τον δικέφαλο αετό. Αλλά τον υιοθέτησαν γιατί όπως κατέλαβαν την περιοχή της
Καραμανίας Καπαδοκίας με έδρα το Εικόνιο. Εκεί λοιπόν, χωρίς να αλλάξουν τη γραφειοκρατία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, θεωρήθηκαν συνεχιστές της και προσέστε πώς το ονόμασαν, το Σουλτανάτο των Ρουμ, το Σουλτανάτο των Ρωμιών δηλαδή, και κράτησαν το δικέφαλο αετό. Και έκτοτε ο δικέφαλος αετός είναι το έμβλημα του Δήμου του Εικονίου, της ομάδας του Εικονίου, Κόνια Σπορ, είναι της Άμυδας, του Διαρμπακύρ των Κούρδων, δικέφαλος αετός, το Ερζουρούμ είναι ο δικέφαλος αετός, και η τουρκική αστυνομία, το έμβλημά της το κανονικό, το κεντρικό, είναι ο δικέφαλος αετός. Άρα αυτά τα πήραν ως είτε κομμάτι ή συνέχεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ο Ερντογάν λοιπόν κάνει το δικέφαλο αετό έμβλημα των Σελτζούκων. Μιλάμε από δούλεμα σε δούλεμα μας πηγαίνει ο Ερντογάν. Εδώ για να είμαστε ακριβείς, για να μην πέσουμε και εμείς στην παγίδα του Ερντογάν και λέμε τα ίδια, ο δικέφαλος αετός μπορεί να υιοθετήθηκε ως σύμβολο της ελληνικής, της αυτοκρατορίας του Βυζαντίου και της Κωνσταντινούπολης, όμως ως έμβλημα για πρώτη φορά παρουσιάζεται σε ένα ανάγλυφο στους Χεταίους, σε μία πόλη των Χεταίων, τη Γιαζλίκαια. Εκεί εμφανίζεται για πρώτη φορά αρκετούς αιώνες πριν, το 1000 π.Χ. Προφανώς από εκεί τον υιοθέτησε το Βυζάντιο, έχει και ένα συμβολισμό γιατί το Βυζάντιο Παύλα Κωνσταντινούπολη έβλεπε και στην Ανατολή και στη Δύση, και από εκεί και μετά ταυτίστηκε ο δικέφαλος αετός με την αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης. Τον έχουν υιοθετήσει φυσικά και άλλοι το δικέφαλο αετό, για παράδειγμα η Αλβανία, νομίζω και η Σερβία. Αυτό, αλλά δεν μπορεί κανείς να πει ότι είναι δικός του, όπως λέει ο Ερντογάν, είναι το έμβλημα των Σελτζούκων. Είναι το έμβλημα των Σελτζούκων, το οποίο όμως ήταν των Βυζαντινών που το διατήρησαν οι Σελτζούκοι με το Σουλτανάτο των Ρουμ, των Ρωμιών. Καλά, εκεί αν ψάξετε. Επίσης, πριν πάμε στην ανάλυση των γεγονότων, θα ήθελα να σας πω ότι έχουμε πει τις ενστάσεις μας για τη γαλάζια πατρίδα και την εξαίρεση των 10 νησιών από τη Σέγγεν, που εντάσσει αυτά τα νησιά πιο ομαλά σε εισαγωγικά στο σχέδιο της Τουρκίας για τη γαλάζια πατρίδα. Όμως από την άλλη πλευρά έχω μαρτυρίες και δεν είναι μία, που μιλούν ότι τώρα το Πάσχα σε ορισμένα νησιά υπήρχαν χιλιάδες κάτοικοι των απέναντι ακτών από αυτά τα νησιά που πήγαν, επέλεξαν να περάσουν αυτό το τριήμερο σε αυτά τα νησιά, στη Σάμο, στη Χίο, στη Ρόδο, και μαρτυρίες για πολύ κόσμο που ήταν και στην περιφορά του επιταφείου και στην Ανάσταση, και μάλιστα ενώ κανονικά δεν φορούσαν τίποτα, επειδή αυτό ήταν παράδοση στην Ανατολή και στους χριστιανούς, μέσα λέει στην εκκλησία ή στον επιτάφιο με καλυμμένο το κεφάλι, όχι όμως μουσουλμανικό το τρόπο, χριστιανικό το τρόπο, κατά παράδοση του παλιού τρόπου που χρησιμοποιούσαν, που ακολουθούσαν και οι δικές μας μανάδες και οι γιαγιάδες, που στην εκκλησία πάντα πήγαινες οι γυναίκες με καλυμμένο το κεφάλι. Εκεί λοιπόν τώρα κανείς δεν μπορεί να πει για ποιο λόγο συμμετείχαν στην περιφορά του επιταφείου ή και στην Ανάσταση. Και σε καμία περίπτωση δεν θέλω να πω ότι υπάρχουν πολλοί κρυπτοχριστιανοί απέναντι ειδικά στα νησιά. Όχι, όχι. Υπάρχει όμως, ξέρετε, είναι η παράδοση, είναι και η μνήμη, οι μνήμες που πολλές φορές ξεπερνούν οι μνήμες μας το όριο ζωής το δικό μας, δηλαδή το πότε γεννηθήκαμε, μπορεί να πάει και πιο πίσω, και αυτοί οι άνθρωποι νιώθουν μια έλξη για τη χριστιανική θρησκεία χωρίς να μπορούν ίσως και να την εξηγήσουν. Αυτή είναι η ερμηνεία που δίνω εγώ, πάντως ας το κρατήσουμε και αυτό ως ένα κρατούμενο.
Να δούμε τώρα την επικείμενη επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού. Λοιπόν, σήμερα αρχίζει η άσκηση Θαλασσόλικος. Τουρκιστή Ντενίζ Κουρντού. Την πρώτη την έκαναν τον Ιανουάριο, την πρώτη φάση. Τη δεύτερη την κάνουν τώρα, ταυτόχρονα με την έναρξη της κύριας φάσης της άσκησης ΕΦΕΣ 2024. Τι είναι η ΕΦΕΣ, τι είναι η Ντενίζ Κουρντού, ή μάλλον τι είναι η Ντενίζ Κουρντού, τι είναι η ΕΦΕΣ. Για να μπορέσει υπάρχει μια δύναμη, υπάρχει καταρχάς η Στρατιά Αιγαίου στη Σμύρνη, που ιδρύθηκε τις 20 Ιουλίου του 1975, δηλαδή στην πρώτη μαύρη για μας επέτειο της εισβολής της Τουρκίας στην Κύπρο, και παρουσία τα εγγένεια της Στρατιάς Αιγαίου. Προσέξτε τι όνομα χρησιμοποίησαν, Στρατιά Αιγαίου. Αιγαίο δεν υπάρχει, οι μικρασιατικές ακτές ποτέ δεν λεγόταν Αιγαίο. Οι Τούρκοι για πολιτικούς λόγους, για να έχουν λόγο και στο Αιγαίο, ονόμασαν Αίγεμπελγεσί, περιοχή Αιγαίου. Τι είπαν, Στρατιά Αιγαίου, για να δείξουν ποιος είναι ο στόχος της, η αποστολή της. Εκεί λοιπόν η Στρατιά Αιγαίου μετατρέπεται με βάση τον σχεδιασμό σε ΕΜΟΓ λέγεται. Είναι ειδική ή μάλλον διοίκηση, διακλαδική διοίκηση Αιγαίου, διακλαδική διοίκηση ειδικής αποστολής Αιγαίου. Καταλαβαίνετε τι είναι η ειδική αποστολή Αιγαίου. Τι είναι λοιπόν η ΕΜΟΓ? Η ΕΜΟΓ, μόλις αποφασίσουν να θέσουν σε εφαρμογή τα σχέδιά τους οι Τούρκοι για να καταλάβουν ένα βασικό νησί ή και κάποια μικρότερα, τότε η Στρατιά Αιγαίου μετατρέπεται σε ΕΜΟΓ. Γιατί γίνεται διακλαδική? Γιατί παίρνει υποδιοίκηση, αεροπορική δύναμη και δύναμη του πολεμικού ναυτικού. Δύναμη της πολεμικής αεροπορίας και του πολεμικού ναυτικού. Και στην ουσία γίνεται ένας αυτόνομος στρατάρχης που μπορεί να διεξάγει πόλεμο σε συγκεκριμένη αποστολή χωρίς να εμπλέκεται το ΓΕΘΑ, το ΓΕΝ και το ΓΕΑ. Ο ίδιος κατευθύνει αυτές τις δυνάμεις. Αυτό γίνεται για ένα συγκεκριμένο σχεδιαστικό στόχο. Τώρα, τι κάνει η ΕΜΟΓ? Η ΕΜΟΓ λοιπόν έχει ως στόχο να κάνει ναυτικό και αεροπορικό αποκλεισμό του νησιού που θέλει να προσβάλλει, να καταλάβει, και από εκεί και μετά, αφού πετύχει ναυτικό αποκλεισμό και αεροπορικό αποκλεισμό, άρα δεν μπορούν να το ενισχύσουν οι δυνάμεις της Ελλάδας, στη συνέχεια αρχίζει η φάση της αποβατικής, αεροποβατικής και αεροκίνητης επιχείρησης, για να καταλάβουμε το νησί. Για να γίνει όμως αυτό, πρέπει να προηγηθεί ο θαλάσσιος έλεγχος και ο αεροπορικός έλεγχος του Αιγαίου από την Τουρκία. Πώς? Με το θαλασσόλικο. Δηλαδή ο θαλασσόλικος, που είναι του ναυτικού, υπάρχει αντίστοιχη άσκηση και της αεροπορίας, η οποία δεν διεξάγεται, αντίστοιχα σχέδια. Το πολεμικό ναυτικό, επειδή είναι περίπλοκη, πρέπει να κάνουν ασκήσεις για να την κάνουν όταν χρειαστεί για τους Τούρκους. Άρα βγάζουν όλα τα πλοία τους, θα δείτε παρακάτω πόσα, τα οποία κλείνουν το Αιγαίο και δεν επιτρέπουν το ελληνικό πολεμικό ναυτικό να έχει το θαλάσσιο έλεγχο για την ελληνική πολεμική αεροπορία, τον αεροπορικό έλεγχο του Αιγαίου. Αφού λοιπόν το εξασφαλίσουν αυτό, τότε γίνεται ο ναυτικός αποκλεισμός από την ΕΜΟΓ, από την διακλαδική διοίκηση της ειδικής αποστολής Αιγαίου, και αυτό είναι το σχέδιο λοιπόν. Και αυτό το σχέδιο, ακούστε εδώ, το ξέρουν όλες οι καριόλες της Δύσης. Εντάξει, όλοι το ξέρουν. Γιατί το λέω αυτό? Διότι στέλνουν στρατιωτικούς και παρακολουθούν την άσκηση αυτή. Οι στρατιωτικοί δεν πάνε εκεί για να φάνε τα τουρκικά τους μεζέδες. Εντάξει, οι στρατιωτικοί πάνε εκεί για να καταλάβουν τι γίνεται. Και ξέρουν τι γίνεται. Αυτοί λοιπόν, οι χώρες αυτών, δεν μπορούν να ζητούν από την Ελλάδα να αποδυναμώσουμε την εθνική μας άμυνα για να βοηθήσουμε την Ουκρανία. Γι' αυτό βλέπετε αυτές τις αντιδράσεις. Τα γνωρίζουν όλα και αντί να δείξουν αλληλεγγύη στην Ελλάδα, δείχνουν αλληλεγγύη στην ουσία στην Τουρκία, στέλνοντας τους παρατηρητές. Εμείς λοιπόν αυτό έπρεπε να το καταγγέλουμε μετά από κάθε άσκηση. Και τώρα
Το θαλασσόλικο πρέπει να καταγγείλουμε. Και την ΕΦΕΣ πρέπει να καταγγείλουμε. Αντί να καταγγείλουμε την ΕΦΕΣ, ξέρετε τι κάνουμε. Θα πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην Άγκυρα την ώρα που είναι σε εξέλιξη η άσκηση ΕΦΕΣ και ο θαλασσόλικος. Τότε λοιπόν σου λένε οι Δυτικοί, τι να βοηθήσουμε την Ελλάδα, αφού δεν μπορείς να κάνεις κάποιον περισσότερο ευτυχισμένο από ό,τι θέλει ο ίδιος να είναι. Αφού ο Έλληνας Πρωθυπουργός πηγαίνει στην Άγκυρα, γιατί να βοηθήσουμε? Σαν να το δέχονται είναι αυτοί. Εμείς δηλαδή θα γίνουμε βασιλικότεροι του βασιλέως για την Ελλάδα, όπως έγινε βασιλικότερος του βασιλέως ο Μητσοτάκης για την Ουκρανία. Όχι κύριοι. Καθίστε εκεί να σας καβαλήσουν οι Τούρκοι. Αυτό μας λένε στην ουσία. Πάμε να δούμε τώρα τι είναι ο θαλασσόλικος. Λοιπόν, ο θαλασσόλικος 8, λοιπόν, η δεύτερη φάση. Θα συμμετέχουν 100 πλοία επιφανείας. Προσέξτε εδώ. 8 υποβρύχια, 39 αεροσκάφη, 16 ελικόπτερα, 28 μη επανδρομένα εναέρια οχήματα, 7 μη επανδρομένα θαλάσσια οχήματα και συνολικά 15.000 άνδρες. Λοιπόν, στην άσκηση θα συμμετάσχουν για πρώτη φορά και 6 καμικάζι Αλμπατρός Ίντα και Μαρλίν Ίντα. Σύμφωνα με τον αρχηγό του πολεμικού ναυτικού αντινάβαρχο Καάν Τουρκάν, η πραγματική χρήση πυρών θα γίνει στις 13 Μαΐου, την ημέρα που θα είναι ο δικός μας πρωθυπουργός εκεί, ενώ 43 πλοία θα πραγματοποιήσουν επισκέψεις σε 27 λιμάνια από τις 17 μέχρι τις 18 Μαΐου. Θα σας πω κάτι, για έναν πρωθυπουργό ο οποίος θα είχε συναίσθηση τι σημαίνει κράτος και τι σημαίνει να είσαι πρωθυπουργός ενός κράτους, αυτό και μόνο θα ήταν αιτία που δεν μπορώ εγώ να επισκεφτώ τη χώρα σου όταν εσύ κάνεις πειρά στο Αιγαίο με στόχο να καταλάβεις ελληνικό νησί. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γεια σου Ερντογάν, και θα τα πούμε όταν βάλετε μυαλό. Αλλά πάνε εκεί πέρα, ο ραγιαδισμός είναι στην πράξη, η έννοια του ραγιαδισμού ολοκληρώνεται με αυτή την επίσκεψη. Αν δεν ξέρει κανείς τι είναι ραγιαδισμός, είναι αυτό. Λοιπόν, τώρα, αυτό με τον θαλασσόλικο, τι είπε λοιπόν ο Τούρκος ναύαρχος? Δεν παρέλειψε να αναφερθεί στην αποφασιστικότητα των τουρκικών ναυτικών δυνάμεων να θυσιάσουν τη ζωή τους για την υπεράσπιση της πατρίδας όταν χρειαστεί, με ακλόνητη αποφασιστικότητα και ενθουσιασμό σε κάθε γωνιά της χώρας, πέρα από τα σύνορά της και στις θάλασσες του κόσμου, ιδιαίτερα στη γαλάζια πατρίδα. Τι δεν καταλαβαίνετε? Δηλαδή πόσο πιο να μας το κάνουν? Και τι άλλο? Το γενικό πρόσταγμα θα έχει το ελικοπτεροφέρο Ανατολού, το οποίο την εβδομάδα που μας πέρασε πραγματοποίησε άσκηση στο Ιόνιο Πέλαγος, παρακαλώ, σε συνεργασία με την Αλβανία και τα Σκόπια. Δηλαδή σηκώθηκαν τα πόδια να χτυπήσουν το κεφάλι η Αλβανία και τα Σκόπια, η πολλαπλώς ευεργετηθήσα από την Ελλάδα-Αλβανία. Όταν οι Ιταλοί τους έδιωχναν με τα καράβια, τα σαπιοκάραβα πίσω, η Ελλάδα τους είπε ελάτε εδώ, τους θυμάμαι γιατί υπηρετούσα τότε, χωρίς δόντια, αχτένιστη, ένα πράγμα, ο πιο βασανισμένος λαός του κόσμου. Άνοιξε η Ελλάδα την αγκαλιά της, ήρθαν εδώ και τώρα η Αλβανία ξεπληρώνει αυτό το χρέος που έχει απέναντι στην Ελλάδα με κοινές ασκήσεις με τους Τούρκους. Καλά, για τους Σκοπιανούς δεν μιλάμε. Που υποτίθεται ο Κοτζιάς λέει τους Σκοπιανούς, λέει τους κάναμε για να μείνουν με τους Τούρκους. Τότε τι δουλειά έχουν οι Σκοπιανοί με τους Τούρκους στο Ιόνιο? Αυτά όμως γιατί τα κάνουν? Διότι βρίσκουν μια Ελλάδα η οποία είναι του χεριού της, δυστυχώς, και των Σκοπίων και των τυράννων του χεριού τους. Δεν δείξατε τι σημαίνει να πειράξει την Ελλάδα. Εάν το να πειράξει την Ελλάδα είχε κάποιο κόστος, θα ήταν κοτούλες και η μεν και η δε και η παραδέ. Εντάξει. Όσον αφορά το θέμα της μονής της χώρας, ο Ερντογάν συμμετέχον με τηλεδιάσκεψη είπε 2-3 λόγια τα οποία δείχνουν και τη στρατηγική της Τουρκίας. Θα σας πω τι ακριβώς είπε. Καταρχάς επέλεξαν να ανοίξουν, να την κάνουν τζαμί την πρώτη λειτουργία την επόμενη του Πάσχα. Εντάξει, για να μας δώσουν το μήνυμα. Λέει, είπε ο Ερντογάν,
όχι μόνο στην Τουρκία, όχι μόνο στην Ανατολία και στη Θράκη, αλλά και σε όλον τον κόσμο, όπου υπάρχει μια πολιτιστική κληρονομιά που ανήκει σε εμάς, δηλαδή τα μνημεία που είναι εδώ ανήκουν στην Τουρκία, αυτό λέει, τα Οθωμανικής περίοδου, δεν είναι Οθωμανικά, είναι της Οθωμανικής περίοδου, που ανήκει στους προγόνους μας, φτάνουμε ως εκεί και τη φέρνουμε στο φως την πολιτιστική κληρονομιά. Τα τελευταία 21 χρόνια έχουμε αναστηλώσει 5.500 μνημεία προγόνων στη χώρα μας και σε όλη τη γεωγραφία της καρδιάς μας. Καταλάβατε? Σε όλη τη γεωγραφία της καρδιάς μας. Και λέει, το γεγονός ότι ξανανοίγει το τζαμί είναι μία ακόμα ένδειξη της ευαισθησίας που επιδεικνύουμε όσον αφορά την προστασία της κληρονομιάς μας. Κληρονομιά, ένα μνημείο που έκτισαν οι άλλοι για να είναι εκκλησία. Αυτοί είναι οι Τούρκοι. Αυτοί είναι οι Τούρκοι, με αυτούς τους Τούρκους θα πάνε σε έναν διαλλαγή ο κύριος Μητσοτάκης. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνει ή όχι τι κάνει, εάν αυτό του το λένε οι Αμερικανοί και η κύρια Παπαδοπούλου, γιατί αυτή είναι το φερέφωνο, με την πολιτική έννοια το λέω, για να μην ξέρω εγώ. Λοιπόν, αν του το λένε οι Αμερικανοί, κάντο γιατί ξέρω εγώ εμείς σου εγγυόμεθα, όλα αυτά, το να κάνεις ό,τι σου λένε οι άλλοι, στην ουσία αφαιρείς από το κράτος σου την έννοια ή το δικαίωμα να λέγεται κράτος. Δεν είμαστε κράτος έτσι. Είμαστε μαριονέτα της κείνων ρήμαση πειθόμενη. Πώς το λένε οι Αγγλομαθείς? His master voice. Πάμε να δούμε τώρα. Τι είπε ο Ερντογάν? Εμείς προσπαθούμε να αυξήσουμε τους φίλους μας. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα που δεν μπορούμε να λύσουμε με τις χώρες της περιοχής μας. Με όρους Τουρκίας, αλλά Τούρκα, έτσι. Πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει πόρτα που δεν μπορεί να ανοίξει ο διάλογος και οι διαπραγματεύσεις. Αρκεί να υπάρξει προσέγγιση με καλή πρόθεση και να δοθεί ευκαιρία στη διπλωματία. Είπε ότι αύριο θα φιλοξενήσει τον Εμμύρη του Κουβέιτ και τη Δευτέρα τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, τον κύριο Μητσοτάκη. Σαν το δικέφαλο αετό των Σελτζούκων θα αναζητήσουμε τον τρόπο να αναπτύξουμε τις σχέσεις μας με την Ανατολή και τη Δύση στη βάση των κοινών συμφερόντων μας. Σε ό,τι αφορά τα ευρωτουρκικά, ο Ερντογάν είπε: η Τουρκία είναι πρόθυμη να βελτιώσει τις σχέσεις της με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κράτη-μέλη της, εφόσον τηρούνται οι αρχές του δικαίου και του Pacta sunt servanda. Οι συνθήκες πρέπει να τηρούνται. Ωστόσο, για να συμβεί αυτό, η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει πρώτα να απαλλαγεί από τη στρατηγική της τύφλωση και να σταματήσει να αποκλείει την Τουρκία. Η Τουρκία είναι η μόνη διέξοδος στη διακυστίνδα στην οποία έχει εγκλωβιστεί η Ευρώπη εξαιτίας του ανταγωνισμού των δυνάμεων στην Ανατολή και τη Δύση της Ευρώπης. Όσο πιο γρήγορα οι Ευρωπαίοι δουν και αποδεχτούν αυτή την πραγματικότητα, τόσο καλύτερα θα είναι για αυτούς. Τώρα, τι λέει ο Έλληνας Πρωθυπουργός? Τι να πω τώρα? Να σας πω κάτι. Πιο κενές περιεχομένου πολιτικές δηλώσεις δεν έχω ακούσει ποτέ. Παρακολουθώ επί 32 χρόνια μέρα νύχτα τις διεθνείς σχέσεις και τις δηλώσεις των πρωθυπουργών, Ελλήνων και ξένων. Λέει: παρά την ηρεμία που επικρατεί τώρα στο Αιγαίο, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι εξανατολών γείτονες επιταχύνουν το δικό τους εξοπλιστικό πρόγραμμα. Επιβάλλονται συνεπώς οι προσεγγίσεις. Γιατί επιβάλλονται? Αφού ο άλλος έχει ένα σχέδιο επεκτατικά, εσύ γιατί να τον προσεγγίσεις? Για να κάνεις πιο εύκολη την εφαρμογή των σχεδίων του? Από πού επιβάλλονται οι προσεγγίσεις? Επιβάλλονται συνεπώς οι προσεγγίσεις, όμως σε καμία περίπτωση δεν επιτρέπονται οι ψευδαισθήσεις. Μα ψευδαίσθηση είναι αυτό που λες, ότι επιβάλλονται οι προσεγγίσεις. Και όλοι οφείλουμε να είμαστε προσινείς, αλλά ποτέ αφελείς. Δηλαδή, αν ήσουν αφελείς, τι χειρότερο θα έκανες, κύριε Πρωθυπουργέ? Τι χειρότερο θα έκανες από αυτά που κάνεις και λες? Μένοντας προσιλωμένοι στην πηξίδα που δείχνει το διεθνές δίκαιο, τραχαγύρευε την ειρήνη και τη συνεργασία. Άλλα αντάλλων πραγματικά. Τώρα, και ενώ συμβαίνουν αυτά, έρχεται ο Χακάν Φιντάν, μιλώντας στη 15η Σύνοδο Κορυφής του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στην πόλη Μπαντζούλ, που είναι πρωτεύουσα της Γκάμπια. Προσέξτε τι είπε. Είπε τα έσωρα στο Ισραήλ, δεν μας ενδιαφέρει. Ας τα βρει το Ισραήλ με την Τουρκία. Λέει λοιπόν: ο Φιντάν αναφέρθηκε πλέον στην άδικη απομόνωση της τουρκικής δημοκρατίας στα κατεχόμενα, δηλαδή του ψευδοκράτους,
στη δεινή κατάσταση των Τούρκων στη Δυτική Θράκη, των Ουιγούρων στην Κίνα και των Τατάρων στην Κριμαία και κάλεσε όλες τις μουσουλμανικές χώρες να δράσουν από κοινού για τα θέματα αυτά. Και έκανε διμερείς επαφές με τους ομολόγους του από το Ιράν, το Αζερβαϊτζάν, το Πακιστάν, το Μαρόκο, το Σουδάν και τη Σομαλία. Δηλαδή είναι άδικη απομόνωση των Τουρκοκυπρίων, που οι Τουρκοκύπριοι είναι απομονωμένοι εξαιτίας της κατοχής. Δεν είναι απομονωμένοι. Όσοι έχουν πάρει 90.000 διαβατήρια, 110.000 έχουν πάρει ταυτότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι πολίτες με πρώτης τάξης διαβατήρια. Ποιοι απομονωμένοι? Και για τη Δυτική Θράκη απολαμβάνουν περισσότερα δικαιώματα από τους Τούρκους πολίτες. Καλά, δεν τους συγκρίνω με τους Κούρδους που τους έχουν χώσει όλους στη φυλακή όσους είναι ενοχλητικοί, τους χώσαν στη φυλακή και διαβάζω τώρα έχουν κερδίσει 75 δήμους οι Κούρδοι, διαβάζω ότι για 29 δήμους ετοιμάζουν επιτρόπους. Δηλαδή ψήφισαν οι πολίτες, θα τους πάρουν, θα διώξουν τους δημάρχους και θα βάλουν επιτρόπους οι οποίοι λαιλατούν τον πλούτο του Δήμου. Αυτά λοιπόν η Τουρκία κάνει. Γιατί όμως τα κάνει, ξέρετε? Τα κάνει γιατί εμείς δεν είμαστε αφελείς. Παρά είμαστε αφελείς. Όταν δεν καταγγέλεις την Τουρκία για αυτά που κάνει στους Έλληνες, στον τζαμί ή στις μετατροπές των εκκλησιών στη Ζαμιά και στους Κούρδους και σε όποιον ασκεί πολιτική βάρβαρη και γενοκτονική, τότε έρχεται η Τουρκία και κατηγορεί εσένα. Απλά πράγματα, κύριε Μητσοτάκη, που δεν είσαι και αφελής. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα είναι η πολύπαθη Κύπρος. Έχουμε ευρωεκλογές, όπως ξέρετε, στις 9 Ιουνίου. Την ίδια μέρα έχουμε και δημοτικές εκλογές στην Κύπρο. Λοιπόν, εκεί στις προηγούμενες ευρωεκλογές ήταν ο Σενέρ Λεβέντ, αυτός ο ήρωας δημοσιογράφος τουρκοκύπριος, του οποίου του έχουν κάψει την εφημερίδα, τον έχουν απειλήσει, απορώ πως ζει ακόμα, διότι οι συναγωνιστές δικούς του, αριστερός είναι άνθρωπος, έχει σκοτώσει το τουρκικό παρακράτος, είχαν κατέλθει στις προηγούμενες εκλογές με το ψηφοδέλτιο με μια ομάδα Τουρκοκύπριοι, Γιασεμί λεγόταν. Δεν κατόρθωσαν να εκλεγούν. Τότε το ΑΚΕΛ έδειξε τον Νιαζί Κζιλγιουρέκ, τον είχε στο ψηφοδέλτιό του και εξελέγει ο άνθρωπος. Είναι καθηγητής Τουρκοκύπριος στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου, νομίζω. Ο Νιαζί Κζιλγιουρέκ, ο οποίος, όπως λένε οι Έλληνες της Κύπρου, σε όλη τη διάρκεια της παρουσίας του στο Κοινοβούλιο δεν κατηγόρησε ποτέ την Τουρκία και ποτέ δεν υπερασπίστηκε την Κυπριακή Δημοκρατία. Ακολούθησε μια πολιτική του διαχωρισμού, δηλαδή υπέρ των Τουρκοκυπρίων, αλλά όχι σε ένα ενωτικό πλαίσιο, διασπαστικό. Τώρα λοιπόν έρχεται μαζί με τον Σενέρ Λεβέντ, ήταν υποψήφιος και ο Όζ Καραχάν, ένας νεαρός Τουρκοκύπριος, ο οποίος τώρα κατέρχεται στις εκλογές για δεύτερη φορά υποψήφιος ευρωβουλευτής με τους οικολόγους, με το κίνημα οικολόγων. Έδωσε μια συνέντευξη στο Φρίξο Δαλίτη, νομίζω. Προσέξτε τι λέει το παιδί. Δεν τα λέει ούτε το 10% των Ελληνοκυπρίων πολιτικών αυτά που λέει ο άνθρωπος αυτός. Είναι η δεύτερη φορά που βάλετε υποψηφιότητα. Γιατί διεκδικείτε την εκλογή στην Ευρωβουλή? Το προσφυγικό ζήτημα, λέει, τα τελευταία 5 χρόνια υπήρξε μια ανελαίητη επίθεση στη δημοκρατία, την ελευθερία και την κυριαρχία των ανθρώπων παγκοσμίως. Το προσφυγικό ζήτημα επιδεινώνει περαιτέρω τη δημογραφική δομή του νησιού μας, που ήδη δέχεται επίθεση από τους παράνομους Τούρκους επίκους. Πάρτε μία στο κεφάλι. Ποτέ δεν είπε ο Κζιλγιουρέκ παράνομους Τούρκους επίκους. Στη διάρκεια της πανδημίας, λέει, μας στέρισαν την ελευθερία. Η περιβαλλοντική καταστροφή συνεχίζεται και στα κατεχόμενα και στις ελεύθερες περιοχές. Το νησί χρησιμοποιείται ως παραπλανοφόρο από το Ηνωμένο Βασίλειο και το ΝΑΤΟ, επιδεινώνοντας τον πόνο των ανθρώπων σε περιοχές όπως η Παλαιστίνη και η Ιεμένη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση φέρει σημαντική ευθύνη για αυτά τα ζητήματα, ως εκ τούτου αποφασίσαμε με το κίνημα οικολόγων και συνεργασία πολιτών. Γιατί να επιλέξει κάποιος τη δική σας υποψηφιότητα? Είναι προφανές ότι οι περισσότεροι από τους προηγούμενους ευρωβουλευτές του κράτους μας, λέει την Κυπριακή Δημοκρατία, απέτυχαν να υποστηρίξουν αποτελεσματικά τις ιδιαίτερες συνθήκες της Κύπρου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο
ειδικότερα τη γεωγραφική της θέση και τη συνεχιζόμενη τουρκική κατοχή. Ποτέ ο Κιζίλ Γιουρέκ δεν είπε τουρκική κατοχή. Ποτέ. Με βάση τα όσα γνωρίζω και τα όσα λένε οι Ελληνοκύπριοι. Όταν ο λαός μας συντονίζεται στην τηλεόραση για να ακούει τους πολιτικούς μας, μένει μπερδεμένος, χωρίς να είναι σίγουρος αν βρίσκεται στην Κύπρο ή στη Σουηδία. Η τουρκική κατοχή βρίσκεται στο επίκεντρο των περισσότερων ζητημάτων που αντιμετωπίζουμε, συμπεριλαμβανομένες της προσφυγικής κρίσης, αλλά αυτό δεν το αναδεικνύει κανείς. Θα αντιταχθώ λοιπόν ενεργά σε οποιασδήποτε ενέργειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ενισχύουν την Τουρκία εις βάρος της Κύπρου και θέτουν σε κίνδυνο το μέλλον της. Τα προνόμια που παραγωγούνται στην Τουρκία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η συμμετοχή στην Τελωνειακή Ένωση και άλλα, είναι κρίσιμα για την Τουρκία, άλλα που είναι κρίσιμα για την Τουρκία, δεν πρέπει να θεωρούνται κεκτημένα, αλλά να αξιοποιηθούν για άσκηση πίεσης προς την Τουρκία. Επιπλέον, δεσμεύομαι να χρησιμοποιήσω κάθε νομική και πολιτική οδό για να καταστήσω την Τουρκία υπεύθυνη για τα εγκλήματα πολέμου και τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, συμπεριλαμβανομένης της κατοχής και της επικιστικής απεικιοκρατίας. Πέστε μου λοιπόν έναν Κύπριο και Ελλαδίτη πολιτικό τελευταία που να έχει μιλήσει με αυτά τα λόγια. Ένα μπορείτε να μου πείτε. Και γιατί δεν τα λένε? Γιατί? Μήπως είχαν συμφωνήσει πριν έρθουν το 1974 εδώ ότι δεχόμαστε την εισβολή και κατοχή της Κύπρου? Μήπως λέω? Θα επιδιώξω τη δικαιοσύνη μέσω θεσμών όπως το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προσέξτε, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εναντίον του Ερντογάν και όσων κάνουν εγκλήματα πολέμου, ακόμα και το Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ. Ενώ ορισμένοι από αυτούς τους φορείς δεν συνδέονται άμεσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουν ξεχωριστές διαδικασίες, έχουμε αναπτύξει μια στρατηγική για να αξιοποιήσουμε την παρουσία του στην Ευρώπη, ώστε να προωθήσουμε την υπόθεση της απελευθέρωσης της Κύπρου και όχι της επανένωσης. Τι θα πει επανένωση? Τι είναι δηλαδή? Ένα βάζο που μας έπεσε έσπασε να το ενώσουμε? Απελευθέρωση χρειάζεται η Κύπρος. Λοιπόν, εκφράζεται μια διαφορετική άποψη για τη δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία. Λέει το παιδί. Τα πλαίσια αλλάζουν και αλλάζουν από αυτούς που έχουν εθνική στρατηγική. Η δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία, ένα τουρκικό προτινόμενο σχέδιο που χρονολογείται από το 1957, έγινε διαπραγματευτικό πλαίσιο το 1977. Έκτοτε η Τουρκία έχει χρησιμοποιήσει την περίοδο των λεγόμενων συνομιλιών για επίλυση για να προωθήσει τις προσπάθειές της για επικισμό. Προς το παρόν υποστηρίζει μία ακόμη αλλαγή στο πλαίσιο. Εγώ προσωπικά και το κίνημά μας, σύμφωνα με πρόσφατες δημοσκοπήσεις που δημοσιεύθηκαν στα εθνικά μας μέσα ενημέρωσης, η πλειοψηφία των Κυπρίων επιθυμεί να ζήσει σε ένα ενιαίο κράτος. Αυτό το συναίσθημα είναι πάντα κυρίαρχο, αλλά δυστυχώς η αναποτελεσματική πολιτική ελίτ δεν εκπροσώπησε ποτέ τη θέληση του λαού μας. Επιπρόσθετα, σε αντίθεση με την διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, η λύση που προτείνουμε ευθυγραμμίζεται με τη θέληση του λαού μας. Επιπρόσθετα, σε αντίθεση με την ΔΟΔΟ, η λύση που προτείνουμε ευθυγραμμίζεται με το κεκτημένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επιπλέον, οι κυβερνήσεις μας δεν είχαν ποτέ μια εθνική στρατηγική για να αλλάξουμε την πραγματικότητα επί του πεδίου, επί του εδάφους και να διεκδικήσουμε τη θέληση των Κυπρίων μέσα στο πλαίσιο. Ως υπέρμαχοι της απελευθέρωσης της Κύπρου ως προτεραιότητας, κάθε πολιτική δράση που αναλαμβάνουμε στοχεύει στην αλλαγή αυτής της κατάστασης. Τι άλλο θέλετε? Για πέστε μου. Τι άλλο θέλετε? Και αυτό το παιδί δεν τα λέει τώρα για να τα έλεγε πάντα, έτσι. Και λέει ότι το 52,8% των Τουρκοκυπρίων σε δημοσκόπηση το 2020 δήλωσαν ότι θέλουν ένα κράτος. Δεν θέλουν δηλαδή ψευδοκράτος. Και λέει, ποιο είναι το όραμά σας για την Κύπρο? Το όραμά μου για την Κύπρο είναι να γίνει μια σύγχρονη δημοκρατία που θα βασίζεται στις αρχές της συνταγματικής ηθαγένειας, απορρίπτοντας τις φιλετικές ποσοστώσεις που επιβάλλονται στην κοινωνία μας για χάρη των διχαστικών πολιτικών των ξένων δυνάμεων. Μια δημοκρατική ενότητα των Κυπρίων, σε μια ενιαία εκλογική περιφέρεια, σε ένα ενιαίο ψηφοδέλτιο, με μια ενιαία εκλογική λίστα. Προσέξτε τι λέει τώρα. Πρέπει επίσης να αναγνωρίσουμε ότι πολλά ζητήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα, από τις προσφυγικές ροές και κρίσεις μέχρι τις περιβαλλοντικές ανησυχίες, τη διαφθορά και τις οικονομικές προκλήσεις, ανάγονται όλα αυτά στη συνεχιζόμενη κατοχή της Κύπρου. Με το κίνημα οικολόγων, ναι,
Με το κίνημα Οικολόγων Συνεργασία Πολιτών έχουμε μια στρατηγική για την καταπολέμηση αυτών των ζητημάτων και αξιοποίηση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με ευρηματικούς και αποτελεσματικούς τρόπους, ώστε να διασφαλίσουμε ότι οι Κύπροι θα συνεχίσουν να υπάρχουν στην πατρίδα μας. Απορρίπτουμε τις έχουμε, λέει, θέλουμε συνταγματική ηθαγένεια, απορρίπτοντας τις φιλετικές ποσοστώσεις που επιβάλλονται στην κοινωνία για χάρη των διχαστικών των πολιτικών των ξένων δυνάμεων. Λοιπόν, ό,τι θέλει κάνει ο καθένας, αλλά εδώ ο άνθρωπος αυτός δεσμεύεται για κάποιες αρχές που δεν τις ακούμε, γι' αυτό λιώνει η πολιτική δύναμη του Δημοκρατικού Συναγερμού και πάνε στο ΕΛΑΜ και δόθε κήθε, γι' αυτό και το ΑΚΕΛ χάνει και αυτό από όλες τις μπάντες, γι' αυτό και τα άλλα κόμματα ψάχνουν να βρουν ψηφοφόρους. Γιατί δεν έχουν τέτοιες θέσεις. Αντί αυτό να είναι η εθνική στρατηγική, έρχεται ένας Τουρκοκύπριος που μας βάζει τα γυαλιά εδώ. Γιατί το Ελιαμέπ δεν καλεί τον Ως Καραχάν εδώ και καλεί τον Κιζίλ Γιουρέκ για να το κάνει εκδήλωση? Μπορείτε να μου πείτε. Το Ελιαμέπ που το πληρώνουμε εμείς, γιατί δεν καλεί τον Ως Καραχάν να του κάνει εκδήλωση και κάνουν εκδήλωση στον Κιζίλ Γιουρέκ, ο οποίος συμβαδίζει με τις αρχές της Άγκυρας για το Κυπριακό εν πολλής. Για πέστε μου μια απάντηση. Γράψτε και κανένα σχόλιο για αυτά. Καλά, αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα και στην Κύπρο με τις ελίτ και με αυτή την... δεν μπορώ δηλαδή πραγματικά να βρω και μια λέξη. Αυτός ο εκφυλισμός, αυτή η... Δηλαδή να μην μπορείς να διαβάσεις ένα κείμενο, δεν λέω να συμφωνώ, αλλά ένα κείμενο ουσιαστικό με πολιτική ουσία. Αυτό το πράγμα δηλαδή, και έρχονται οι ξένοι και μας βάζουν τα γυαλιά. Υπάρχει ένας ακαδημαϊκός, ο οποίος έχει σχέση και με το Υπουργείο Άμυνας της ΗΠΑ, είχε και με το State Department παλιά, ο Μάικλ Ρούμπιν, ο οποίος έγραψε ένα άρθρο ο άνθρωπος. Προσέξτε τι λέει, θα διαβάσω μόνο μερικά στοιχεία. Και αναφέρεται στον τρόπο με τον οποίο Αμερικανοί διπλωμάτες στην ουσία παρέσυραν προέδρους των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής να πιστέψουν ότι ο Ερντογάν είναι δημοκράτης και μεταρρυθμιστής. Και τελικά το πλήρωσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, γιατί οι επιλογές του Ερντογάν δεν ευχαριστούν τώρα την Ουάσιγκτον, εντάξει. Και αφού αναφέρει συγκεκριμένα γεγονότα, έρχεται κάνει και έναν παραλληλισμό τώρα και για το Ράμα. Αφήνει να εννοηθεί φυσικά ότι και ο Ερντογάν και ο Ράμα πληρώνουν Αμερικανούς διπλωμάτες ή δεν ξέρω κάποιες κύκλους εκεί στην Ουάσιγκτον. Λέει, αφού λέει για τον Ερντογάν αυτά, να μην τα πούμε τώρα, τα έχουμε πει, τον έχουμε στολίσει. Το ερώτημα είναι αν η Ουάσιγκτον και οι Ευρωπαίοι εταίροι έχουν πάρει κάποιο μάθημα από τα λάθη που έκαναν στην εκτίμηση για τον Ερντογάν. Αναλογιστείτε την Αλβανία. Στις 11 Σεπτεμβρίου του 2013, ο Έντι Ράμα ανέλαβε τα καθήκοντά του ως 12ος πρωθυπουργός της Αλβανίας, μετά τον ψυχρό πόλεμο. Όταν στη συνέχεια ο Ομπάμα και ο Τζο Μπάιντεν ως αντιπρόεδρός του συναντήθηκαν μαζί του, επένεσαν την ηγεσία του, τις προσπάθειές του για ασφάλεια και σταθερότητα στα Βαλκάνια και την προώθηση της θρησκευτικής ανεκτικότητας από πλευράς του. Ο Υπουργός Εξωτερικών Τζον Κέρι ήταν διαχυτικός στη διάρκεια επίσκεψης στα Τύρανα το 2016 και είπε τότε στο Ράμα: «Ο πρόεδρος Ομπάμα και εγώ, καθώς και ο αμερικανικός λαός, είμαστε πολύ ευγνώμονες για την ηγεσία που προσφέρετε και για τις προσπάθειες της ομάδας σας να μην ενδιαφέρονται μόνο για τα συμφέροντα της Αλβανίας και των Αλβανών, αλλά και να αγκαλιάζει ένα ευρύ σύνολο αξιών που μας καθορίζουν όλους». Το Φεβρουάριο του 2020, ο Μάικ Πομπέο, υπουργός εξωτερικών τότε, καλός πολιτικός, επένεσε την υποτιθέμενη υποστήριξη του Ράμα σε δικαστικές μεταρρυθμίσεις. Άλλος ένας γερασμένος. Όπως και με τον Ερντογάν, ωστόσο, υπάρχουν ερωτήματα για παράνομες δωρεές στο αμερικανικό πολιτικό σύστημα. Μαύρο χρήμα. Και ο Ερντογάν και ο Ράμα έχουν μαύρο χρήμα να φάνε και οι κότες στην Ουάσιγκτον και στη Νέα Υόρκη και όπου αλλού. Γιατί αυτοί είναι αυτοί που διακινούν τα κυκλώματά τους, που είναι υπό τον έλεγχο του κράτους και του τουρκικού και του αλβανικού, που διακινούν τις μεγαλύτερες ποσότητες σκόνης, λευκής σκόνης παγκοσμίως, έτσι. Για κάντε μια έρευνα να δείτε τι γίνεται. Τα μεγαλύτερα κυκλώματα μεταφοράς
και διακίνησης και είναι, άρα έχουν μαύρο χρήμα, με μαύρο χρήμα τροφοδοτούν. Μας το λέει και ο Ρούμπεν, έτσι. Υπάρχουν ερωτήματα για παράνομες δωρεές στο αμερικανικό πολιτικό σύστημα. Δεν το λέω εγώ, αυτός από την Ουάσιγκτον το λέει. Υπάρχουν ενδείξεις ωστόσο ότι ο Ράμα βλέπει τον εαυτό του ως ένα νεαρό Ερντογάν. Εδώ η περίπτωση του Φρέντι Μπελέρη πρέπει να λειτουργήσει ως προειδοποίηση. Στις 12 Μαΐου του 2023, 2 ημέρες πριν από τις δημοτικές εκλογές στην Αλβανία, οι αλβανικές δυνάμεις συνέλαβαν τον Μπελέρη, έναν Έλληνα που διεκδικούσε τη Δημαρχία της Χιμάρας, μια πόλη στην αλβανική Ριβιέρα. Οι κατηγορίες ήταν αμφίβολες. Οι εισαγγελείς από το μηχανισμό του Ράμα, που θα έκανε δικαστική μεταρρύθμιση, κατηγόρησαν τον Μπελέρη ότι επιδίωκε να εξαγοράσει 4 ψήφους έναντι συνολικά $320. Οι ψηφοφόροι θεώρησαν τις κατηγορίες ως μια κοινική προσπάθεια να παρακονιστεί ένας υποψήφιος της αντιπολίτευσης και να στερηθεί η ελληνική κοινότητα από τον έλεγχο επί μιας ολοένα και αυξανόμενης αξίας ακίνητης περιουσίας που ήλπιζαν να αξιοποιήσουν οι συνεργάτες του Ράμα. Αυτά που φοβάται να πει η κυρία Παπαδοπούλου εδώ. Ο Μπελέρης κέρδισε τις εκλογές, αλλά ο Ράμα αρνήθηκε να του επιτρέψει να αναλάβει τα καθήκοντά του. Οι παραλληλισμοί με την Τουρκία είναι εντυπωσιακοί. Πρώτον, και ο Ερντογάν κατασκεύασε κατηγορίες για οικονομικές παραβάσεις για να παραγωνίσει πολιτικούς του αντιπάλους και να κατάσχει τις περιουσίες τους. Δεύτερον, χρησιμοποίησε αμφίβολα δικαστικά μέσα για να εμποδίσει εθνικές μειονότητες να αναλάβουν αξιώματα που κέρδισαν, τους Κούρδους εννοεί. Για χρόνια ωστόσο ο Ερντογάν δεν υπέστη καμία διπλωματική συνέπεια για τις πράξεις του. Επειδή έχει το θράσος ο Ερντογάν να τα βάζει με τη Δύση, εάν δεν τον κάλυπτε η Δύση, σήμερα η Τουρκία θα ήταν 5 κομμάτια. Στη στήριξη της Δύσης και στη συνενοχή της Δύσης οφείλει αυτό που είναι ο Ερντογάν και η Τουρκία σήμερα. Πεπισμένοι στην αλήθεια της δικής τους αφήγησης ότι ο Ερντογάν είναι μεταρρυθμιστής, οι Αμερικανοί διπλωμάτες έφτασαν να ξεπλύνουν τις καταχρήσεις αυτές. Μόλις πριν από μια δεκαετία, για παράδειγμα, ο Ομπάμα επένεσε τον Ερντογάν στην εφημερίδα Σαμπάχ, παραβλέποντας ότι τη Σαμπάχ την είχε κρατικοποιήσει ο Ερντογάν, την είχε κατάσχει και την έδωσε στο γαμπρό του. Το λάθος του Ομπάμα δεν ήταν μόνο δικό του. Είχε βασιστεί σε διπλωμάτες που πίστευαν τα ψέματα του Ερντογάν ή τα είχαν πάρει από τον Ερντογάν, λέω εγώ. Όπως ο Ερντογάν, έτσι και ο Ράμα είναι τακτικιστής. Συνειδητοποιεί ότι όσο σημαντικοί διπλωμάτες και αξιωματικοί της Ουάσιγκτον και της Βρυξέλλες το βλέπουν ως μεταρρυθμιστή, όπως έκαναν κάποτε με τον Ερντογάν, θα του επιτρέψουν να χρησιμοποιήσει τα δικαστήρια για να στοχοποιήσει την πολιτική αντιπολίτευση. Το κερασάκι στην τούρτα είναι ότι ο πρώην πρέσβης Γιούρι Κιμ παρέβλεψε τις καταχρήσεις του Ράμα, καθώς διεκδικούσε μία επόμενη θέση στην Άγκυρα. Η Ουάσιγκτον δεν πρέπει να κάνει το ίδιο λάθος 2 φορές. Αυτό που διακυβεύεται είναι κάτι περισσότερο από τη συνεργασία για την ασφάλεια των Βαλκανίων. Αν ο ερντογανισμός αφαιθεί ανεξέλεγκτος, θα παρουσιάσει μεταστάσεις και θα ακολουθήσουν νέες καταχρήσεις και αστάθεια. Είναι καιρός να κρίνουμε το Ράμα βάσει των πράξεών του και όχι από το αφήγημα που προβάλλει και να αναγνωρίσουμε τον Μπελέρη ως πολιτικό κρατούμενο. Τι να σας πω τώρα. Ελάχιστοι Έλληνες διανοούμενοι θα έγραφαν τέτοιο άρθρο. Τουλάχιστον δεν τα διαβάζω εγώ. Άμα τα διαβάσετε εσείς, στείλουμε κανένα σύνδεσμο να φωτιστώ κι εγώ. Γιατί ψάχνω και δεν βρίσκω φως πουθενά. Να πάμε στο Ισραήλ, γιατί φεύγει και ο χρόνος. Ισραήλ και Γάζα. Λοιπόν, χθες να δούμε λίγο τα πράγματα. Είχαμε μία πρόταση του Ισραήλ, την οποία την πήραν προχθεσινή, την επεξεργάστηκε η Αίγυπτος και το Κατάρ, τη δώσαν στην Χαμάς, και ενώ η Χαμάς είχε πει τη βλέπουμε θετικά, έχουμε κάποιες αντιρρήσεις, τη βλέπουμε θετικά, είχαμε την Κυριακή τη συνάντηση Νετανιάχου και Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ του Υπουργείου Εθνικής Ασφάλειας, ο οποίος βγαίνοντας από τη συνάντηση είπε μην τολμήσετε να κάνετε μια συμφωνία με τους άλλους και μην τολμήσετε να ακυρώσετε την επίθεση στη Ράφα. Οπότε είδαμε χθες άρχισαν να συγκεντρώνουν κόσμο και ζήτησαν την εκένωση της Ανατολικής Ράφα, εκεί που βρίσκεται το πέρασμα στην Αίγυπτο. Και όντως έφυγαν 100.000 άνθρωποι.
Και ενώ συνέβαινε αυτό, η Χαμάς είπε δέχομαι την πρόταση. Και ενώ είπε δέχομαι την πρόταση, είπε το Ισραήλ τώρα δεν τη δέχομαι εγώ. Και ξεκίνησε χθες το βράδυ οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί. Στην ουσία ξεκίνησε η επιχείρηση στη Ράφα. Σήμερα το πρωί μπήκαν, πήραν την περιοχή, είδα στους χάρτες τι ακριβώς πήραν, κάποιους δρόμους πήραν δηλαδή στην Ανατολική Ράφα, βασικά πήραν το πέρασμα. Να μην έχει στα χέρια της η Χαμάς, η διοίκηση της Γάζας, το συνοριακό πέρασμα με την Αίγυπτο. Αυτό έγινε. Και ενώ γίνεται αυτό, έχουμε αντιδράσεις από τη Γαλλία, από την Αμερική και από την Ελλάδα ότι είναι εναντίον της επιχείρησης. Η Αμερική είπε δεν υποστηρίζουμε αυτή την επιχείρηση και έχουμε κάποια σημάδια αμφίσιμα από το Ισραήλ, ενώ λέει θα συνεχίσουμε την επιχείρηση, στέλνουμε στο Κάιρο αντιπροσωπεία για να συζητήσει το θέμα. Δηλαδή πού θα καταλήξουμε. Και τι λένε οι Ισραηλινοί, ότι η Χαμάς αποδέχθηκε την πρόταση ακριβώς επειδή δείξαμε αποφασιστικότητα για να εισβάλλουμε στη Ράφα. Σας λέω τα γεγονότα, δεν κάνω κρίσεις. Εν πάση περιπτώσει τώρα βρισκόμαστε εδώ. Από τη μία πλευρά συνεχίζονται οι επιχειρήσεις στη Ράφα, έχουν καταλάβει, σήκωσαν τη σημαία τους οι Ισραηλινοί στο πέρασμα της Ράφας, έχουμε αντιδράσεις από την Αίγυπτο, θα τις δούμε παρακάτω, και την ίδια στιγμή συνεχίζονται οι συζητήσεις στο Κάιρο. Να δούμε. Εάν όντως έχουμε δηλώσεις και από το Ισραήλ που λένε θα είναι μικρής έκτασης η επιχείρηση στη Ράφα. Πιθανόν δηλαδή να μην επιχειρήσουν σε όλη τη Ράφα. Τώρα κάνω εκτίμηση. Δηλαδή πιθανόν ο Νετανιάχου για να ικανοποιήσει και τους εθνικιστές να πει ορίστε έκανα την επιχείρηση μικρής κλίμακας και να δεχθεί μετά μια συμφωνία βάζοντας όρους ή μάλλον έροντας όρους που είχε βάλει η Χαμάς προηγουμένως και να παρουσιάσουν αυτό σαν διπλωματική νίκη. Επαναλαμβάνω, εκτίμηση κάνουμε, δεν έχουμε. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το πλαίσιο αυτό που δέχτηκε η Χαμάς, είναι αυτό που είχαμε πει προηγούμενες μέρες, 40 μέρες, 42 και 42, σε 3 φάσεις, και σε κάθε φάση θα έχουμε και στις 2 πρώτες φάσεις θα απελευθερωθούν στη δεύτερη φάση θα απελευθερωθεί το σύνολο. Στην πρώτη πιθανόν 33, μετά είπαν 20, μετά είπαν ζωντανούς και νεκρούς, ακόμα αυτά είναι όπως καταλαβαίνετε στο πέρα δόθε. Πάντως συνολικά η εκεχηρία θα διαρκέσει 124 ημέρες με προοπτική μία περίοδο πενταετίας όπου η Χαμάς δεν θα έχει στρατιωτική δύναμη και αυτή την πενταετία θα γίνονται διοικητικές μεταρρυθμίσεις με στόχο μετά 5 χρόνια να γίνουν εκλογές. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο, θα δούμε τώρα αν καταλήξουν κάπου. Πάμε γρήγορα. Ο Ισραηλινός στρατός κατέλαβε το σημείο ελέγχου της Ράφα μετά από σύντομες συγκρούσεις και νυχτερινές αεροπορικές επιδρομές. Υπεύθυνη για την περιοχή αυτή είναι η 401 μηχανοποιημένη ταξιαρχία, ενώ είναι και η ταξιαρχία Τζιβάτη, η οποία ελέγχει το πέρασμα της Ράφας. Τη νύχτα 100 στόχοι δέχτηκαν επίθεση στη Ράφα. Σήμερα το πρωί, ταυτόχρονα με τη στρατιωτική επιχείρηση και την επίθεση των Ισραηλινών όπλων δυνάμεων, είχαμε συνέχιση των εκκλήσεων από τις Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις να εκενωθεί η περιοχή της Ανατολικής Ράφας. Σύμφωνα με Ισραηλινά στοιχεία, περίπου 100.000 από τους 150.000 που βρίσκονται σε αυτή την περιοχή έχουν αποχωρήσει. Μεγάλο μέρος της περιοχής είναι ερημωμένο. Το Reuters δημοσίευσε βίντεο από την έπαρση της Ισραηλινής σημαίας στο συνοριακό πέρασμα της Ράφα στη Γάζα. Η Αίγυπτος καταδίκασε τις ενέργειες του Ισραηλινού στρατού στη Ράφα και είπε ότι πρόκειται για μια επικίνδυνη κλιμάκωση που απειλεί περισσότερο από 1 εκατομμύριο Παλαιστίνιους. Σε ανακοίνωσή της η Αίγυπτος προειδοποίησε ότι η επιχείρηση θα μπορούσε να βλάψει τις προσπάθειες για την επίτευξη μόνιμης κατάπαυσης του πυρός. Αυτή τη στιγμή η πρόσβαση ανθρωπιστικής βοήθειας μέσω ξηράς στη Γάζα είναι εντελώς αποκλεισμένη από το Ισραήλ. Επιπλέον οι βαριά τραυματισμένοι Παλαιστίνοι δεν μπορούν πλέον να μεταφέρονται στην Αίγυπτο για θεραπεία. Η New York Times
στηριζόμενοι σε Αμερικανούς αξιωματούχους. Η πρόταση για την οποία μίλησε η Χαμάς αντιπροσωπεύει μια μικρή αλλαγή από την πρόταση που παρουσίασε το Ισραήλ στην Ουάσιγκτον. Ο διευθυντής της ΙΑ αναμένεται να παραστεί στις συνομιλίες στο Κάιρο σήμερα. Υπουργός Εξωτερικών της Ιορδανίας, η Αίγυπτος, το Κατάρ και οι ΗΠΑ διεξήγαγαν δύσκολες διαπραγματεύσεις για να καταλήξουν στη συμφωνία. Αλλά αυτή η συμφωνία αντιμετωπίζει την ασυνέπεια της κυβέρνησης Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου επιδιώκει να επεκτείνει τον πόλεμο και να διατηρήσει το πολιτικό του μέλλον. Ισραηλινά αεροσκάφη βομβάρδισαν και την Ανατολική και τη Δυτική Ράφα. Η ανακοίνωση δελτίο τύπου της Χαμάς για τα γεγονότα. Η εισβολή του στρατού κατοχής στο συνοριακό πέρασμα της Ράφα με την Αίγυπτο σήμερα τα ξημερώματα είναι μια επικίνδυνη κλιμάκωση εναντίον μιας πολιτικής εγκατάστασης που προστατεύεται από το διεθνές δίκαιο με στόχο να επιδεινώσει την ανθρωπιστική κατάσταση στη λωρίδα της Γάζας, κλείνοντάς την και εμποδίζοντας τη ροή επίγουσας βοήθειας μέσω αυτής στον πολιορκημένο λαό μας που υπόκειται σε πόλεμο εξόντωσης και συστηματικής πείνας από την ναζιστική κατοχή. Αυτό το έγκλημα, το οποίο έρχεται αμέσως μετά την ανακοίνωση του κινήματος της Χαμάς για έγκριση της πρότασης των Μεσολαβητών, επιβεβαιώνει την πρόθεση των δυνάμεων κατοχής να διακόψει τις προσπάθειες διαμεσολάβησης για κατάπαυση του πυρός και απελευθέρωση κρατουμένων για τα προσωπικά συμφέροντα του Νετανιάχου και της εξτρεμιστικής κυβέρνησής του και στην εφαρμογή του σχεδίου εξόντωσης και εκτοπισμού που πραγματοποίησε η ακραία σιωνιστική δεξιά με επικεφαλής τον εγκληματία πολέμου Νετανιάχου. Καλούμε την Αμερικανική διοίκηση και τη διεθνή κοινότητα να ασκήσουν πίεση στην κατοχή για να σταματήσει αυτή η κλιμάκωση που απειλεί τις ζωές εκατοντάδων χιλιάδων εκτοπισμένων αμάχων στη Ράφα και σε ολόκληρη τη λωρίδα της Γάζας. Αυτά στο δελτίο τύπου της Χαμάς. Στο βόρειο τμήμα της Γάζας άρχισαν να λειτουργούν τα σχολεία. Έχουν μείνει εκεί περίπου 300.000 Παλαιστίνοι, δηλαδή στην πόλη της Γάζας. Και εκεί υπάρχει ένα βίντεο που δείχνει μαθητές να τραγουδούν τον Παλαιστινιακό ύμνο Φενταΐ. Φενταΐ είναι αυτοί που θέτουν τον εαυτό τους στην υπηρεσία της πατρίδας να θυσιαστούν. Η Χεσβολάχ απέκλεισε μία πολύπλοκη επίθεση με πυράβλους και drones, εξαπέλυσε, όχι απέκλεισε. Χτύπησαν λοιπόν στο βόρειο Ισραήλ διάφορους στόχους. Σύμφωνα με το κανάλι 12 του Ισραήλ, η Χεσβολάχ έπληξε με drone το όρος Ραμίμ που βρίσκεται στην Άνω Γαλιλαία. Χθες είπαμε ότι ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος που πήγαινε στο Ελάτ και ερχόταν από ανατολικά εξουδετερώθηκε. Τώρα λέει οι αντάρτες της Ισλαμικής Αντίστασης του Ιράκ έπληξαν την Ισραηλινή πλατφόρμα αερίου Λεβιάθαν από το Ιράκ στη Μεσόγειο, έτσι, τη στρατιωτική βάση Γιονατάν και τη βάση Γιαρντέν στα κατεχόμενα συριακά υψίπεδα του Γκολάν χρησιμοποιώντας drones. Δεν ξέρουμε αν είναι αλήθεια αυτά, λέμε τι ανακοίνωσαν, έτσι. Το μεγαλύτερο μέρος πετρελαίου του Ισραήλ το προμηθεύεται από μετασοβιετικές χώρες όπως το Αζερβαϊτζάν και το Καζακστάν μέσω του αγωγού Μπακού Τιφλίδα Τζεϊχάν, το οποίο κατελήγει στην Τουρκία και τον οποίο η Τουρκία δεν μπορεί να κλείσει, γιατί αν κλείσει θα έχει νομικές συνέπειες. Δεν συμπεριλαμβάνεται δηλαδή στο εμπάργο. Λοιπόν, αυτά για το Ισραήλ, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Να πάμε στα θέματα που εμπλέκονται οι ΗΠΑ. Λοιπόν, 100 στελέχη του Κογκρέσου καλούν τον Biden και τα μέλη του Κογκρέσου να απαιτήσουν τον άμεσο τερματισμό της Ισραηλινής επίθεσης πριν να είναι πολύ αργά. Σύμφωνα με τη Wall Street Journal, οι ΗΠΑ αναβάνουν την αποστολή οπλικών συστημάτων ακριβίας και βομβών στο Ισραήλ. Η παράδοση αφορά 6.500 βόμβες από την τελευταία σειρά κατευθυνωμένων βομβών ακριβίας που παράγονται στις ΗΠΑ. Δηλαδή, στην ουσία κάνουν ένα άτυπο εμπάργο. Μη ομολογηθέν εμπάργο. Πηγή ασφαλείας της Ιεμένης είπε ότι οι υπηρεσίες πληροφοριών της χώρας κατάφεραν να αποτρέψουν επιχειρήσεις κατασκοπίας των Ηνωμένων Πολιτειών και του Ισραήλ στο έδαφος της Ιεμένης. Ο Εμίρ Αμπτολαχιάν, δεχόμενος τον Γενικό Διευθυντή του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας, είπε ότι άσχετα με το τι κάνουν οι ΗΠΑ, εμείς είμαστε ανοιχτοί σε έλεγχο κτλ. Και δεν θα κάνουμε πυρηνικά όπλα και τέτοια. Οι ΗΠΑ και οι περισσότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μποϊκοτάρουν την ορκομοσία του Πούτιν.
Σήμερα έγινε η ορκομοσία, δεν ήταν ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση έστειλε κάποιον αντιπρόσωπο, ούτε η Βρετανία, ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ούτε ο Καναδάς, ούτε η Γαλλία, ούτε η Ουγγαρία, ούτε η Σλοβακία. Η Ελλάδα δεν ξέρω τι έκανε. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στη Ρωσία να δούμε τι γίνεται. Ο Πούτιν ορκίστηκε λοιπόν, είδα τον ηγέτη της Κούβας, τον ηγέτη της Βενεζουέλας, ήταν ηγέτες των χωρών που είναι κοντά στην Ρωσία. Ο Πούτιν ορκίστηκε για άλλα 6 χρόνια, εξαετής είναι η θητεία, έβγαλε ένα λόγο, τα κύρια σημεία. Η Ρωσία μόνη της θα καθορίσει τη μοίρα της, οι πολίτες επιβεβαίωσαν την ορθότητα της πορείας της χώρας στις εκλογές. Θα ξεπεράσει με αξιοπρέπεια μια δύσκολη περίοδο καμπής και θα γίνει ακόμα πιο δυνατή. Η Ρωσία πρέπει να είναι αυτάρκης και ανταγωνιστική. Η βασική προτεραιότητα για τη χώρα είναι η διάσωση των ανθρώπων, η διατήρηση των αιωνίων αξιών και παραδόσεων του τόπου. Η Ρωσία είναι έτοιμη να ενισχύσει τις καλές σχέσεις με όλες τις χώρες, με την πλειοψηφία του κόσμου. Δεν απορρίπτει το διάλογο με τη Δύση, είναι έτοιμη για διάλογο για την ασφάλεια και τη στρατηγική σταθερότητα, αλλά μόνο επί ίσης όρης. Πρέπει να θυμόμαστε το τραγικό κόστος της εσωτερικής αναταραχής, επομένως το πολιτικό σύστημα της Ρωσικής Ομοσπονδίας πρέπει να είναι σταθερό. Μήνυμα ότι δεν θα δεχθεί εσωτερικά διάφορα. Είναι απαραίτητο να εξασφαλιστεί αξιόπιστη συνέχεια στην ανάπτυξη της Ρωσίας τις επόμενες δεκαετίες. Μαζί θα νικήσουμε, ήταν η τελευταία λέξη της ομιλίας του Πούτιν μετά την ορκομοσία. Πάμε τώρα στην κρίση. Είπαμε ότι αυτό που γίνεται με τα πυρηνικά, με τις ασκήσεις που διέταξε ο Πούτιν να γίνουν άμεσα, ασκήσεις με τακτικά πυρηνικά όπλα κοντά στα σύνορα με την Ουκρανία, αυτό είναι ένα καμπανάκι που δείχνει ότι αν η Δύση εμπλακεί περισσότερο στέλνοντας και στρατό στην Ουκρανία, αυτός δείχνει την πρόθεσή του, η ρωσική πλευρά, ότι να χρησιμοποιήσει τακτικά πυρηνικά όπλα. Στη Ρωσία σήμερα συμπληρώθηκε και η Λευκορωσία. Θα δείτε παρακάτω. Να δούμε λοιπόν τώρα την εμπλοκή της Δύσης, την επιχειρούμενη. Σε περίπτωση που το Κίεβο πραγματοποιήσει επιθέσεις με βρετανικά όπλα στο έδαφος της Ρωσίας, όπως είπε ο Κάμερον, η Μόσχα έχει το δικαίωμα να χτυπήσει βρετανικές εγκαταστάσεις στην Ουκρανία, αλλά και πέρα από τα σύνορα της Ουκρανίας, δήλωσε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα. Λέτε να δούμε να εξαφανίζει και τις αγγλικές βάσεις στην Κύπρο, να γλιτώσουμε και από αυτό. Ο Ριαπκόφ, υφυπουργός εξωτερικών της Ρωσίας. Η Ρωσία θα υπερασπιστεί την κυριαρχία της με όλα τα διαθέσιμα μέσα. Οι δυτικές χώρες βρίσκονται στο δρόμο της κλιμάκωσης, αλλά η Ρωσία θα υπερασπιστεί την κυριαρχία και την εδαφική της ακεραιότητα, καθώς και την ασφάλειά της με όλα τα διαθέσιμα μέσα, είπε ο Ρώσος υφυπουργός εξωτερικών Σεργέη Ριαπκόφ. Η Ρωσία και η Λευκορωσία θα πραγματοποιήσουν ταυτόχρονες ευνηδιαστικές επιθεωρήσεις των μονάδων και των σχηματισμών συμπεριλαμβανομένων των τακτικών πυρηνικών όπλων. Η Ρωσία επίσης, όταν το κάνει η Λευκορωσία επίσης, όταν το κάνει η Ρωσία, θα πραγματοποιήσει ευνηδιαστικό έλεγχο των δυνάμεών της που μπορούν να χρησιμοποιήσουν τακτικά πυρηνικά όπλα, δήλωσε ο υφυπουργός του Συμβουλίου Ασφαλείας της Λευκορωσίας, Αλεξάνδερ Βόλγιοβιτς. Στο πλαίσιο του ελέγχου, η μεραρχία Ισκαντέρ και η μοίρα Σουχόι 25, Ισκαντέρ μπορούν να φέρουν πυρηνικές κεφαλές και τα Σουχόι 25 μπορούν να φέρουν βόμβες με τακτικά πυρηνικά όπλα, θα τεθούν σε ετοιμότητα. Σήμερα ένα βρετανικό αεροσκάφος, αναγνωριστικό αεροσκάφος RC-135W, πέταξε στον Εύξηνο Πόντο κοντά στις ακτές της Κριμαίας. Ο Γάλλος πρεσβευτής στη Μόσχα κλήθηκε στο Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών και μέσα σε λίγα λεπτά από την αναχώρησή του, το Γαλλικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέδωσε μία δήλωση επιβεβαιώνοντας ότι η Γαλλία δεν πρόκειται να στείλει στρατιωτικές δυνάμεις στην Ουκρανία, ενώ άλλα έλεγε ο Μακρόν προχθές. Ο Καντήροφ, που ήταν παρόν στην ορκομοσία, είπε ότι μετά τις 9 Μαΐου θα υπάρχουν θετικές εξελίξεις στα μέτωπα
και ότι αναμένεται, λέει, πρέπει να πάρουμε οπωσδήποτε την Οδυσσό και το Χάρκοβο, μετά να βάλουμε το Ζελένσκι στη φυλακή και να τον αναγκάσουμε να υπογράψει τα απαραίτητα έγγραφα για την ασφάλεια του ρωσόφωνου πληθυσμού. Il Fatto Quotidiano, εφημερίδα Ιταλική. Η επίθεση των ρωσικών όπλων δυνάμεων προς την κατεύθυνση του Ντονέτσκ δεν σταματά. Ο φόβος για την κατάρρευση των ουκρανικών στρατευμάτων την άνοιξη αυξάνεται. Η απελευθέρωση του Τσερέτινο είναι μια κομμόπολη που κατέλαβαν προχθές οι Ρώσοι, επιδεινώνει περαιτέρω την κατάσταση κατά μήκος του ουκρανικού μετώπου και επιβεβαιώνει ότι οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις κατάφεραν να δημιουργήσουν ένα κενό στην άμυνα των ουκρανικών όπλων δυνάμεων, το οποίο θα προκαλέσει ένα φαινόμενο ντόμινο. Σχεδόν όλα τα υψώματα γύρω από την Αυντέευκα βρίσκονται υπό ρωσικό έλεγχο και η διοίκηση των ρωσικών όπλων δυνάμεων φέρεται αποφασισμένη να εξαπολύσει μια αποφασιστική διεισδυτική επίθεση. Το Σερέτινο έγινε το τελευταίο κομμάτι στο μηχανισμό μιας επιτυχημένης ρωσικής επίθεσης που είναι δύσκολο να συγκρατηθεί και ευνοείται από τις συνθήκες εδάφους την άνοιξη και το καλοκαίρι. Η Ρωσία αύξησε τα έσοδα από πετρέλαιο παρακάμπτοντας το δυτικό ανώτατο όριο τιμών. Τα έσοδα από το πετρέλαιο της Ρωσίας υπερδιπλασιάστηκαν τον Απρίλιο σε σχέση με πέρυσι, λέει το Bloomberg. Εδώ τώρα έχουμε ένα θέμα για το οποίο έχουμε ακούσει πολλά, εννοώ για μία απόπειρα δολοφονίας του Ζελένσκι. Άλλη μία απόπειρα εξουδετερώθηκε. 2 Ουκρανοί συνταγματάρχες συνελήφθησαν ως ύποπτοι για το σχεδιασμό της δολοφονίας του Ζελένσκι σύμφωνα με την Υπηρεσία Κρατικής Ασφάλειας, SBU της Ουκρανίας. Αυτή γράφεται δηλαδή από τους Ουκρανούς, ότι στρατολογήθηκαν από την FSB, την Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού της Ρωσίας, και διέρευσαν απόρριτες πληροφορίες στη Μόσχα, ανέφερε η Υπηρεσία Ασφάλειας της Ουκρανίας, το Telegram. Τους είχε ανατεθεί να βρουν κάποιον κοντινό από τη φρουρά του Ζελένσκι που θα έπαιρνε όμηρο τον Ουκρανό πρόεδρο και αργότερα θα τον σκότωνε, χωρίς να αναφέρεται πότε ακριβώς αποτράπηκε ένα τέτοιο σχέδιο. Η τρομοκρατική επίθεση, η οποία υποτίθεται ότι ήταν ένα δώρο στον Πούτιν για την ορκομοσία του, ήταν πράγματι μια αποτυχία των ρωσικών ειδικών υπηρεσιών, ανέφερε ο επικεφαλής της SBU, Βασίλ Μάλιουκ. Επίσης είπαν ότι ήταν στο σχέδιο να σκοτώσουν και τον Μάλιουκ, τον διοικητή της SBU, αλλά και τον Κύριλ Μπουντάνοφ, τον διοικητή της Στρατιωτικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Δεν είναι η πρώτη φορά, άλλες 5 φορές αποτράπηκε σχέδιο για τη δολοφονία του Ζελένσκι. Η Γαλλία κατήγγειλε σήμερα μία βούληση εκφοβισμού εκ μέρους της Ρωσίας, αφού χθες κάλεσε τον Γάλλο πρέσβη, είπαμε, στο ΙΠΕΞ και φαίνεται εκεί του έτριξαν τα δόντια οι Ρώσοι. Η Γαλλία διαπιστώνει τη διπλωματική διεύλο επικοινωνίας για μία ακόμα φορά σφετερίστηκαν με στόχο τη χειραγώγηση των πληροφοριών και τον εκφοβισμό. Λόγω των ολοένα και πιο επιθετικών δηλώσεων εκ μέρους των γαλλικών αρχών και της λήψης πληροφοριών που κάνουν λόγο για μία ολοένα και μεγαλύτερη εμπλοκή της Γαλλίας στη σύραξη γύρω από την Ουκρανία, κλήθηκε ο πρέσβης της Γαλλίας, Πιέρ Λεβί. Ανέφερε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας γιατί κάλεσαν. Η ρωσική πλευρά παρουσίασε την καταρχήν αξιολόγηση της καταστροφικής και προκλητικής γραμμής του Παρισιού που οδηγεί σε μία κλιμάκωση της σύραξης, αναφέρεται στην ανακοίνωση. Το Παρίσι τώρα λέει ότι η Μόσχα επιδόθηκε εκ νέου σε μία αντιστροφή των ευθυνών, επιδιώκοντας να καθορίσει τις δυτικές χώρες, να κατηγορήσει τις δυτικές χώρες ότι απειλούν τη Ρωσία, την ώρα που η ίδια διεξάγει εδώ και 2 πλέον χρόνια στην Ουκρανία έναν επιθετικό πόλεμο, περιφρορώντας το διεθνές δίκαιο και που συνεχίζει μέσω κυρίως κυβερνοεπιθέσεων και ευρυδικών ενεργειών τους επιθετικούς ελιγμούς της, στοχεύοντας την αποσταθεροποίηση των ευρωπαϊκών χωρών. Η Γαλλία θα συνεχίσει να στηρίζει σε μακροπρόθεσμο επίπεδο την Ουκρανία, η οποία υπερασπίζεται την εθνική της κυριαρχία και την εδαφική της ακεραιότητα εναντίον της ρωσικής επίθεσης, αναφέρει το Γαλλικό Υπουργείο Εξωτερικών στην ίδια ανακοίνωση. Να πούμε ότι ο Μακρόν, σε μια συνέντευξη που δημοσιεύτηκε στο Economist την Πέμπτη, εξήγησε τη θέση του σχετικά με την πιθανή αποστολή στρατευμάτων στην Ουκρανία. Είπε επιλέξει, εάν οι Ρώσοι πρόκειται να σπάσουν τις γραμμές του μετώπου και εάν έχουμε ένα ουκρανικό αίτημα, κάτι που δεν συμβαίνει σήμερα, θα έπρεπε νομίμως να θέσουμε το ερώτημα αν πρέπει να στείλουμε ή όχι στρατεύματα στην Ουκρανία.
Αυτά λοιπόν και για τη Ρωσία. Να πάμε για την Κίνα, γιατί έχει την τιμητική της η Κίνα στην Ευρώπη. Είναι εδώ ο Xi Jinping, ο Xi Jinping τον έκανε μια βόλτα, λέει, ο Μακρόν κάνει, που είναι έξω από τα διπλωματικά ιωθώτα αυτό, πήγαν στα Πυρηναία, όπου είναι, η μάνα του ήταν από εκεί, και τα Πυρηναία, τα όρη Πυρηναία που έχουν και είναι εμβληματικά, είναι ωραία, είναι καλύτερα από τις Άλπεις, γιατί έχουν άλλη βλάστηση, μοιάζει με τα ελληνικά βουνά και δάση. Τον πήγε εκεί, αγκαλές, ξέρω εγώ, φαγητά, γαλλικά και τέτοια κόλπα, θέλοντας προφανώς να τον δελεάσει ή να τον πείσει να πάρουν οι κινεζικές αεροπορικές εταιρείες κάμια 500 Airbus, τα οποία θα φέρουν πολλά δισεκατομμύρια στα ταμεία της Γαλλίας και θα εξασφαλίσουν και δουλειά για δεκάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Τώρα, ο Xi Jinping φέρεται να είναι εκνευρισμένος με την κριτική που δέχεται η χώρα του για την πολιτική στάση που τηρεί έναντι της Ρωσίας στο θέμα της Ουκρανίας. Οι New York Times γράφουν ότι όλες οι προσπάθειες του Μακρόν να ασκήσει πίεση στον Jinping για τους δεσμούς με τη Ρωσία απέτυχαν. Κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων στο Παρίσι, οι ηγέτες της Γαλλίας και της Κίνας υποστήριξαν την έκκληση για Ολυμπιακή εκεχηρία, αλλά δεν σημειώθηκε συγκεκριμένη πρόοδος στο θέμα της άσκησης πίεσης στη Ρωσία από το Πεκίνο. Ο Κινέζος πρόεδρος αντέκρουσε έντονα την κριτική στη χώρα του για τη στενή σχέση της με τη Ρωσία, λέγοντας ότι είναι αντίθετο στο να χρησιμοποιηθεί η κρίση για να μετατεθεί η ευθύνη σε τρίτες χώρες, να αμαυρωθεί η φήμη τους και να πυροδοτηθεί ένας νέος ψυχρός πόλεμος. Ο Xi Jinping τόνισε ότι η Κίνα δεν ήταν στην πηγή της ουκρανικής κρίσης και δεν είναι από τα μέρη της. Το οργισμένο σχόλιο φάνηκε να απευθύνεται κυρίως στις ΗΠΑ, οι οποίες πιστεύουν ότι η Κίνα, εκτός από την αγορά τεράστιων ποσοτήτων ρωσικού πετρελαίου και φυσικού αερίου, συνεχίζει να βοηθά τη Μόσχα και με ηλεκτρονικά και με τέτοια που την ενισχύουν στα πολεμικά μέτωπα. Ο Κινέζος πρόεδρος αύριο θα είναι στο Βελιγράδι και έγραψε ένα άρθρο στην εφημερίδα της Σερβίας, την Πολιτικά. Λέει λοιπόν: η σιδερένια φιλία μεταξύ Κίνας και Σερβίας ενισχύεται συνεχώς ανεξάρτητα από τις αλλαγές στη διεθνή κατάσταση. Ανεξάρτητα από τις αλλαγές λοιπόν που γίνονται διεθνώς, η Σερβία και η Κίνα παραμένουν αληθινοί φίλοι και καλοί εταίροι. Η σιδερένια φιλία μας ενισχύεται συνεχώς, δίνοντας έτσι παράδειγμα συνεργασίας μεταξύ κρατών και λαών, έγραψε μεταξύ άλλων ο πρόεδρος της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας σε κείμενο άρθρο του που δημοσίευσε η εφημερίδα Πολίτικα την παραμονή της επίσκεψης στο Βελιγράδι. Τα πλήγματα του ΝΑΤΟ στην Κινέζικη πρεσβεία στο Βελιγράδι δεν πρέπει να ξεχαστούν. Οι Κινέζοι εκτιμούν την ειρήνη, αλλά δεν θα επιτρέψουν να επαναληφθεί η τραγική ιστορία. Δεν πρέπει να ξεχαστεί, σημείωσε ο Κινέζος ηγέτης, ότι πριν από 25 χρόνια, στις 7 Μαΐου 1999, σαν σήμερα δηλαδή, η Κινέζικη πρεσβεία στο Βελιγράδι χτυπήθηκε από βομβιστική επίθεση του ΝΑΤΟ, αεροπορική επίθεση. 3 Κινέζοι δημοσιογράφοι σκοτώθηκαν και περισσότεροι από 20 τραυματίστηκαν. Ο Xi Jinping πρόσθεσε ότι οι σχέσεις μεταξύ Πεκίνου και Βελιγραδίου σφραγίζονται με αίμα και φιλία των χωρών και η φιλία των χωρών θα παραμείνει για πάντα στην κοινή μνήμη του κινέζικου και του σερβικού λαού. Το Sky News, βρετανικό μέσο μαζικής ενημέρωσης, αναφέρει ότι από Κινέζους hackers κατά πάσα πιθανότητα προσβλήθηκε το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας και ότι τα ονόματα και οι τραπεζικές πληροφορίες αγνώστου αριθμού βρετανικών στρατιωτικών δυνάμεων κλάπηκαν από hacker. Αυτή η κυβερνοεπίθεση αφορούσε το μισθολογικό σύστημα των σημερινών υπηρεσιακών δυνάμεων και ορισμένων βετεράνων και αποκαλύφθηκαν τα ονόματα και τα τραπεζικά στοιχεία των ανθρώπων αυτών. Ενώ η Βρετανική κυβέρνηση δεν έχει ανακοινώσει ποια ομάδα η κυβέρνηση βρίσκεται πίσω από την επίθεση, το Sky News είπε ότι η Κίνα ευθύνεται για αυτό το περιστατικό. Ο Αυστραλός Πρωθυπουργός Άντονι Αλμπανέζη, για προσέξτε αυτό το περιστατικό, δήλωσε ότι ένα κινέζικο πολεμικό αεροσκάφος το Σαββατοκύριακο έριξε προειδοποιητικά πυρά εναντίον ελικοπτέρου του Αυστραλιανού πολεμικού ναυτικού
και το έθεσε σε κίνδυνο πάνω από την Κίτρινη Θάλασσα, σε μια περιοχή που θεωρούνται διεθνή ύδατα και χαρακτήριζε την κίνηση αυτή εντελώς απαράδεκτη. Άρα διορισταίνει προς τα εκεί η κρίση να ανοίξει κανένα τρίτο μέτωπο να ψαχνόμαστε. Τη δέσμευτή τους στην προώθηση μιας πολιτικής διευθέτησης του πυρηνικού ζητήματος του Ιράν, άλλο ένα σημαντικό θέμα, επιβεβαίωσαν σε κοινή δήλωσή τους ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping και ο Γάλλος ομόλογος του Εμμανουέλ Μακρόν, όπως αναφέρουν κινέζικα κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης σύμφωνα με το Reuters. Οι δύο ηγέτες κάλεσαν επίσης και την πραγματική υλοποίηση της Δύσης, της λύσης των δύο κρατών στο Ισραήλ και καταδίκασαν την πολιτική κατασκευή οικισμών από το Ισραήλ στη Δυτική Όχθη. Υπενθυμίζεται ότι ο Κινέζος ηγέτης πραγματοποιεί διήμερη επίσκεψη στη Γαλλία, η οποία είναι η πρώτη επίσκεψη του Κινέζου Προέδρου στην Ευρώπη έπειτα από 5 χρόνια, ενώ δέχθηκε πιέσεις από Ευρωπαίους ηγέτες για το εμπόριο της Κίνας αλλά και για την Ουκρανία. Τώρα είπαμε γιατί είναι ο Κινέζος ηγέτης στην Ευρώπη. Είναι τεράστια τα συμφέροντα της Κίνας στην Ευρώπη, τεράστια τα συμφέροντα της Ευρώπης στην Κίνα και ήρθε για να μπει και μια σφήνα μεταξύ της Ευρώπης και των ΗΠΑ σε μια περίοδο που οι σχέσεις δεν είναι και οι καλύτερες. Η Ευρώπη, ασχέτως του τι λένε δημοσίως, επιρρύπτει ευθύνες στις επιλογές των ΗΠΑ στην Ουκρανία για την οικονομική κατάσταση και όχι μόνο, και την πολιτική διολίσθηση προς τα ακροδεξιά και ψελαϊκιστικά κόμματα. Επιρρύπτει την ευθύνη σε επιλογές της Ουάσιγκτον. Σε μια τέτοια περίοδο λοιπόν η επίσκεψη του Κινέζου ηγέτη εδώ ίσως να βολεύει και την Κίνα και την Ευρώπη, παρά τα προβλήματα που υπάρχουν λόγω της υπέρογγης υπερπροσφοράς κινέζικων προϊόντων στην Ευρώπη, που μπορεί να διαταράξει τις παραγωγικές διαδικασίες στην Ευρώπη. Λοιπόν, να κλείσουμε λέγοντας ότι είμαστε ενώπιον άλλης μιας ουρανομίκους γκάφας της Ουάσιγκτον, μετά το Βιετνάμ, φιάσκο, μετά το Αφγανιστάν, φιάσκο, μετά το Ιράκ, φιάσκο, και στη Συρία η φιάσκο είναι, οι Κούρδοι έσωσαν την κατάσταση για τους Αμερικάνους, μετά το φιάσκο της Λιβύης, έχουμε τώρα ένα φιάσκο στην Ουκρανία που δεν ξέρουν πώς να το διαχειριστούν. Δεν ξέρουν πώς να το διαχειριστούν, δεν ξέρουν πώς να δεχθούν μια ενδεχόμενη ήττα, αποτυχία των σχεδίων τους, και γι' αυτό είχαμε χθες τη δήλωση του επικεφαλής των Δημοκρατικών στη Βουλή των Αντιπροσώπων, που είπε πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να στείλουμε στρατεύματα στην Ουκρανία, πάνε να συμμαζέψουν τα ασημάζευτα. Και μετά από αυτό είχαμε τις ασκήσεις με τα πυρηνικά, με τακτικά πυρηνικά όπλα. Να αναλογιστεί ο καθένας λοιπόν τις ευθύνες του και πού οδηγείται η ανθρωπότητα. Αυτά δεν έχω νεότερα λόγω Πάσχα για την κατάσταση που βρισκόμαστε με το συμμετέχω. Μου είπε ο κύριος Αϊφαντίσκου, γιόρταζε χθες, είπαμε χρόνια πολλά έτσι, μου είπε ότι αυτό που συμβαίνει με την οικονομική συνεισφορά των φίλων της Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, που συμμετέχει με το ψηφοδέλτιο συμμετέχω στις εκλογές, ότι είναι πρωτοφανές. 15 ευρώ, 20 ευρώ, 50 ευρώ, ένας έβαλε 1000 ευρώ μάλιστα. Και μαζεύονται λεφτά για να καλυφθούν οι ανάγκες όλα επωνυμώς. Όλα. Εντάξει. Άρα συνεχίστε να βοηθάτε. Όσον αφορά το δικό μας κανάλι, μου αρέσει. Πατάμε μου αρέσει. Γράφουμε σχόλια όταν έχουμε να πούμε κάτι, γιατί και αυτό βοηθάει στον αλγόριθμο για να ανέβει το κανάλι. Και όσοι θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι να κάνουμε ένα βήμα μπρος, παρακάτω, κάτω από τα περισσότερα, μπορείτε να βρείτε 2 τρόπους για να ενισχύσετε το κανάλι μας. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.